Welcome to Greece from home, hosted from home, my home in Athens. My name is Argyro Barbarigou and today we are going to cook together. We are going to make tiropitakia. Tiropitakia are small cheese pies and my dough, it's amazing and flaky and buttery and crispy and airy. That's why you have to watch the video and give attention to my tips and techniques. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, έχετε όρεξη για θεϊκό μαγείρεμα. Πάμε να φέρουμε τα υλικά να φτιάξουμε τα πιο ωραία θεϊκά τυροπιτάκια κουρού με μπισκοτένια ζύμη. Γίνεται σε 5 λεπτά, χωρίς πλάστες, χωρίς ζυμώματα, χωρίς τίποτα. Πάμε να τα φτιάξουμε. Η ζύμη θα σας θυμίσει λίγο τη ζύμη από μια τάρτα. Είναι μπισκοτένια και φανταστική. Τα υλικά που θέλω είναι βούτυρο, λιωμένο και κρύο. Μέσα στο μπολ. Να έχει κρυώσει και να είναι σε θερμοκρασία δωματίου. Ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Γιαούρτι στραγγιστό, ένα κεσεδάκι γιαούρτι, όλα τα υλικά μου σε θερμοκρασία δωματίου. Δεν υπάρχει αυτή η συνταγή, παιδιά. Ένα ωραίο ανακάτεμα, η ζύμη θα σας φαίνεται λίγο ότι είναι κομμένη. Αυτό όμως είναι που την κάνει μπισκοτένια στο τέλος και τραγανή. Σε κάθε μπουκιά θρηματίζονται κομματάκια γύρω-γύρω σαν μπισκότο. Ένα ωραίο ανακάτεμα, απαλό. Οπωσδήποτε μέσα θα βάλω λίγο πιπέρι, φρεσκοτριμμένο πιπέρι. Η ζύμη τρώγεται και σκέτη. Λίγο αλατάκι, δεν θέλω πολύ. Και μετά έχω εδώ το baking powder μαζί με αλεύρι. Ένα ωραίο ανακάτεμα και πάμε σιγά σιγά να στήσουμε τη ζύμη μας. Λίγο αλεύρι, σιγά σιγά, λίγο αλευράκι. Μόλις βάζετε το αλεύρι αρχίζει να δένει το μείγμα, να μην φαίνεται σαν κομμένο. Είναι λογικό να σας φαίνεται σαν κομμένο, μην ανησυχείτε. Και τυχόν σκασιματάκια πάνω στη ζύμη την ώρα που φτιάχνετε το τυροπιτάκι κουρού είναι φυσιολογικό γιατί είναι θεϊκό, είναι τραγανή ζύμη, δεν είναι ψωμένια, είναι μπισκοτένια. Αν έχετε χρόνο θέλω να μου αφήσετε τη ζύμη να ξεκουραστεί για 20 λεπτά, σκεπασμένη πάνω στον πάγκο του ψυγείου σας, εκτός αν είναι κατά καλό καιρό και κάνει πάρα πολύ ζέστη, οπότε τη βάζετε για λίγο στο ψυγείο. Η ζύμη μου είναι έτοιμη όταν καθαρίσουν καλά τα τυχώματα από τον μπολ. Τώρα θα βάλω χέρι. Την αφήνω λοιπόν για λίγο στην άκρη, βλέπετε τι ωραία που είναι, έτσι. Απίθανη. Και μέσα θα βάλω λίγο τριμμένο τυρί, λίγο κεφαλοτήρι, ό,τι τυρί θέλετε. Το υπόλοιπο θα το βάλω εδώ, να το κάνουμε γέμιση. Αν έχετε φάει μπατόν σαλέ, αυτά τα υπέροχα γαλλικά μπισκοτάκια βουτύρου, αυτή τη γεύση και αυτή την υφή θα σας δώσει. Έτοιμη λοιπόν η ζύμη μου, την αφήνω να ξεκουραστεί για λίγο στην άκρη, βλέπετε τι ωραία που είναι, μαζεύτηκε όλοι μαζί σε μία μπάλα. Σκεπασμένες πάντα οι ζύμες, ποτέ ανοιχτές γιατί από πάνω ξεραίνονται, έτσι κάνουν πετσούλα. Την αφήνω για λίγο στην άκρη, σκουπίζω χέρι και πάμε να κάνουμε τη γέμιση. Καλό τρίψιμο στη φέτα, λιώμα, να μην έχει κομμάτια, κεφαλοτήρι τριμμένο, μέσα και το κεφαλοτήρι, ένα αυγό και καλό ζύμωμα. Γενικά τα τυροπιτάκια κουρού, αυτό που σου μένει στο τέλος είναι η βουτυράτη τραγανή ζύμη και η γέμιση τυριού με λίγο πιπέρι. Αυτή τη γεύση περιμένουμε όλοι και αυτή θέλουμε να φάμε. Για ελάτε να δείτε τη γέμιση, τι φανταστική είναι. Σαν κρεμούλα έχει γίνει. Αυτή τη συνταγή, παιδιά, την πρωτοέδειξα στην Ελένη τη Μενεγάκη τα πρώτα χρόνια της συνεργασίας μας και είχε γίνει χαμός. Όλη η Ελλάδα ζύμωνε τυροπιτάκια κουρού μέρα νύχτα. Κάποιες από εσάς την έχετε ήδη φτιάξει και κάποιοι από εσάς που μας βλέπετε την έχετε ήδη φάει από τα χέρια της μαμάς σας. Λίγο πιπεράκι, μπόλικο πιπέρι να πω την αλήθεια, του πάει το πιπέρι, ταψάκι με αντικολλητικό χαρτί. Αυτό είναι η μαυροσούσα μου, αν θέλουμε βάζουμε λίγο πάνω όπως έχω βάλει και εγώ εδώ πέρα, αλλιώς θα αφήνετε σκέτα. Ζύμη, αφράτη, μαλακή και φανταστική. Θα τη δείτε ότι είναι σαν πλαστελίνη, σαν μαλακή πλαστελίνη. Και αν λίγο μου ανοίξει την ώρα που κάνω το κουρού, δεν πειράζει γιατί το τραγανό αποτέλεσμα γι' αυτό έρχεται, επειδή είναι η ζύμη μου ένας αφρός. Μέσα την πλάθω λίγο στο χέρι μου, τη χωρίζω δηλαδή σε μπαλάκια, μικρά ή μεγάλα, πατάω με τα χέρια, δεν θέλω πλάστη, δεν θέλω αλεύρι, όταν πασπαλίζεις με έξτρα αλεύρι τη ζύμη, ό,τι ζύμη και να κάνεις, αυτή σου δίνει ένα τραχή αποτέλεσμα και σκληρό. Εγώ τα θέλω αφρός, να δαγκώνεις και να ακούς και το κράτς. Λίγη γέμιση, κλείσιμο, είναι πλαστελίνη και να μου ανοίξει την τραβάω και την κολλάω, πλαστελίνη, τάκ, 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 τάκ και με ένα πυρουνάκι στο τέλος, θα τα πατήσουμε όλα μαζί. Πάμε, επόμενο.
Αν έχετε χρόνο και το αφήσετε λίγο στο ψυγείο, θα είναι ακόμα πιο εύκολο να το κάνετε. Πιο εύκολο από αυτό δεν έχει. Τώρα που με βλέπετε, πας στο ντουλάπι στο ψυγείο, βρίσκεις τα υλικά, απλά υλικά έχουμε όλοι στο σπίτι. Πλαστελίνη. Το πάω όπου θέλω εγώ. Ό,τι σχήμα θέλω εγώ του δίνω. Τώρα, πριν τα αλείψω με αυγό, μπορείς να τα βάλεις στην κατάψυξη και κάθε φορά που θέλεις ζεστά, αχνιστά τυροπιτάκια, θα τα βγάζεις από την κατάψυξη όπως είναι παγωμένα, θα κάνεις διάλειμμα αυγού για να γυαλίσουν και να πάρουν έτσι πιο ωραία γεύση ακόμα, κατευθείαν όπως είναι παγωμένο στο φούρνο. Θέλουν, από το χρόνο που σας λέω, από τα 25 λεπτά, θέλουν 5-6 λεπτά παραπάνω ψήσιμο. Αν έχετε και παιδιά στο σπίτι, βάλτε τα να παίξουν μαζί σας. Ξέρετε τι ωραίο πράγμα είναι να μοιράζεσαι με το παιδί αυτή τη διαδικασία. Εδώ οι ψυχολόγοι το κάνουν και μάθημα. Μάθημα γονέων. Έτσι. Τσιμπιές. Πάνω στην αφράτη. Και φανταστική μπισκοτοζύμη. Η πιο ωραία ζύμη κουρού που έχετε φάει. Τραγανή, μπισκοτένια θεϊκή. Μη σας φαίνεται έτσι λίγο σας στραβοχημένη. Η γεύση της και η υφή της δεν υπάρχει, γιατί δεν είναι ψωμένια, είναι τραγανά και μπισκοτένια, τα πιο ωραία που έχετε δοκιμάσει. Στους 180, στις χάρες, περίπου 25 λεπτά ψήσιμο μέχρι να ροδοκοκκινήσουν και η μύτη να σας οδηγήσει στο φούρνο για να φάτε το ταψί, γιατί είναι θεϊκά. Όταν θα ψήνετε στα 25 λεπτά, μετά από 15 λεπτά ψησίματος θα αρχίσετε να ροτάρετε τα ταψιά. Το πάνω θα το πάτε κάτω, το κάτω θα το πάτε πάνω και θα αλλάζετε, έτσι, για να ψηθούν ομοιόμορφα, γιατί ο αέρας γενικά ψήνει λίγο πιο πάνω εδώ, λίγο στη γωνία, οπότε θέλουμε να ροτάρετε τα ταψιά για να ψηθούν σωστά. Και πάμε να κάνουμε λίγο το διάλειμμα αυγού, κρόκος αυγού, με μία σταγόνα νερό και πινέλο. Λίγο, απαλά, χαϊδέψτε το, θα του δώσει τέλεια γεύση. Θα του δώσει τέλειο χρώμα, ρόδινο ωραίο και ένα ωραίο κόλπο που το κάνω και σε άλλες συνταγές μου με διάλειμμα αυγού. Αφήνω το διάλειμμα αυγού 5 λεπτάκια να στεγνώσει πάνω στη ζύμη. Να στεγνώσει, να κάνει φιλμ. Και μετά από λίγο, αφού στεγνώσει καλά, τώρα γυαλίζει, βλέπετε, σε λίγο αυτό θα είναι οπάκ, δεν θα γυαλίζει. Μόλις στεγνώσει, του ξαναπερνάω άλλο ένα δεύτερο και γίνεται πιο ωραίο. Και από πάνω κάνει, που έχετε δει αυτά τα ωραία της γαλλικής κουζίνας που βγαίνουν έτσι πολύ ωραία ρόδινα γυαλιστερά, έτσι θα σας γίνουν. Λοιπόν, δείτε τη συνταγή, φτιάξτε την, περιμένω σχόλια από κάτω, γιατί το τυροπιτάκι αυτό δεν υπάρχει. Θέλω να βλέπω από κάτω στα σχόλια. Άμα θέλω βάζω και λίγο σουσαμάκι από πάνω, λίγο μαυροσίσαμο προτιμώ. Αλλιώς θα αφήνω τελείως σκέτα. Ή τα μισά τα κάνω έτσι και τα μισά τα κάνω αλλιώς. Φούρνο 25 λεπτά, να ροδίσουνε και να γίνουν τέλεια όπως αυτά εδώ. Δοκιμάστε τα, δεν έχετε φάει ωραιότερα. Να φάω κι εγώ ένα. Αφρός. Πάνω και κάτω τραγανό και στη μέση κρέμα τυριού. Σαν τα κοράκια είναι γύρω μου και περιμένουνε. Thank you for joining Greece from home. I hope you liked it. I hope you enjoyed it as much as I did. Stay safe, stay home, and cook like a Greek.